Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βαθμολογήσουμε αυτούς εδώ τους YouTubers. Σε αυτό εδώ το tier list υπάρχει ο απίστευτος, ο καλός, μπορεί και καλύτερα, ο κακός και ο άθλιος. Και λοιπόν ξεκινάμε με τον Muffin. Τον Muffin θα τον βάλω καλός. Το πάνω, γιατί εντάξει τώρα ο Muffin θα μπορούσε καλύτερα βέβαια, αλλά εντάξει καλός είναι. Πάνω στο Dent. Κοίτα, έχει πάρα πολλές εγγραφές, αλλά γενικά εγώ δεν βλέπω πολύ. Βλέπω λίγο. Οπότε θα το βάλω στο καλός και αυτόν. Οκ. Τώρα Αλεκούν. Αλεκούν. Εντάξει, και αυτός καλός. Όχι. Όχι εδώ. Έλα. Ένα λεπτό. Και εδώ. Αυτό. Headlord. Κοίτα, αυτός όλη την ώρα να βάζει ψεύτικα βιντεάκια. Δηλαδή ας πούμε ο κακός με δίθυμος αδερφός που λέει είναι εκείνος. Δηλαδή τέτοια και να βάζει ψεύτικα. Οπότε θα τον βάλω ένα κακός. Τώρα ο Jetski. Αυτός ανεβάσει με τον Bloxfruits. Αλλά εντάξει τώρα. Εγώ δεν παίζω και πολύ Bloxfruits να σας πω την αλήθεια. Οπότε, αλλά βλέπω. Οπότε μπορεί και καλύτερα. Ας πούμε άμα έπαιζε Bedwars θα τον έβαζα. Εντάξει. Τώρα τι να πω. Εντάξει, απίστευτος. Εντάξει, είναι πάρα πολύ καλός παιδιά, δεν μπορείτε να πείτε Ninja. Τώρα μαζί με τον Ninja βαριόμουν να βάλω και τα άλλα παιδιά όπως η Αμάνα, η Captain Panas και τα λοιπά. Αλλά όλους μαζί θα τους βάλω εδώ, γιατί μπορούν και καλύτερα. Haki. Θα τον βάλω και εκείνον μπορούν και καλύτερα. Κρισκόγιασε. Νομίζω καλός. Ωα. Εδώ, εντάξει. Καροτάρας. Καλός. Γενικά και τον Muffin και αυτό, ναι, θα το βάλω και εκείνον καλό. Απλά σας το λέω. Wins τώρα. Εκείνος παίζει Fortnite. Άμα είχα να παίξω Fortnite από PlayStation θα τον έβαζα καλό. Αλλά εντάξει. Αυτοί εδώ οι δύο που δεν θυμάμαι το όνομά τους. Κοίτα, αυτοί ανεβάζουν ωραία βιντεάκια, δηλαδή έχουν και πολλούς subscribers, αλλά εντάξει, μπορούν και καλύτερα. ISO Speed. Δεν βλέπω και πάρα πολύ, συγγνώμη παιδιά. Λοιπόν, Γιαννούμπα τώρα εντάξει. Απίστευτος. Sam TV. Εκείνος κάνει τα βράδια live και καμιά φορά μπαίνω να τον βλέπω. Οπότε καλός. Πέρσα. Εντάξει, δεν γίνεται. Κοίτα, αυτός που και εκείνο δεν θυμάμαι το όνομά του, θα τον βάλω ένα κακό. Βλέπω πάρα πολύ λίγο. Εντάξει, οκ. Βασικά ή εδώ. Εντάξει, δεν μπορούσα, συγγνώμη. Μάνος. Καλά ρε μπρο μου. Ο Μάνος κάθε 3 μήνες ανεβάζει βίντεο. 4-6 και εγώ θυμάμαι. Δηλαδή, τώρα είμαι... Αλλά κάνει καλά βίντεο. Για εκείνον δεν είναι καλά, καθώς ναι, σπέλω του το δωμάτιο. Αλλά εντάξει, άμα ανέβαζε πιο συχνά βίντεο, θα ήταν απίστευτος. Γκρέκ Κορπίδης, άμα το λέω και σωστά. Κοίτα, παλιά έβλεπα πάρα πολύ. Περίμενα δηλαδή συνεχόμενα να ανεβάσει ένα νέο βιντεάκι. Αλλά τώρα δεν μπορώ. Αλλά τώρα δεν βλέπω και πολύ, γιατί έχει ανεβάσει και πολλά και βαριέμαι να τα βλέπω. Τρίξον Bedwars. Απίστευτος. Koala Fortnite. Έλα. Πού πήγε. Εδώ. Απίστευτος. Στο Tricks on Bedwars και στον Koala Fortnite
πηγαίνετε να τους κάνετε εγγραφή και στον Bill & Cost. Λοιπόν, τώρα Γιαννακόπουλος. Αυτός είναι ο αγαπημένος Έλληνας του Tricks on Bed Wars. Ρε μπρο, δηλαδή, εντάξει τώρα, αυτό καταντάει ιδέα. Κάθε φορά δηλαδή που κάνω βίντεο, ξέρετε τι γίνεται, περνάω παλιατζής. Δηλαδή, έλεος τώρα, τέλος πάντων. Γιαννακόπουλος, δεν βλέπω και πάρα πολύ. Μπορεί και καλύτερα. Μπήκε εδώ. Πού πήγε? Πού μπήκε ο Γιαννακόπουλος καλά? Ακόμα εδώ. Μπορεί και καλύτερα, ξέρω. Η Μαριάννα. Άμα το λέω και σωστό το όνομα. Εντάξει, είναι πολύ καλή. Και η Τσόνλι που είναι αγαπημένος μου. Εδώ. Αυτό εδώ είναι το tier list μας. Να, κατά λάθος. Άθελο δεν έχουμε βάλει ούτε έναν. Φίλε, κοίτα να δεις. Στο κακό έχουν μπει αυτοί οι τρεις. Μπορεί και καλύτερα αυτοί εδώ οι 7 και καλή η 9. Μπρο μου, δεν μπορώ με το παλιάτσι ρε. Σκάσε ρε παλιάτσι, δηλαδή έλεος τώρα. Μπρο μου λέει για ντομάτες. Ρε ακούστε λίγο, ακούστε. Τώρα που είπα. Άκου. Δεν ξέρω αν ακούγεται τώρα, αλλά φίλε. Γιατί πω φίλε με τις 30 φιλιές. Αυτό εδώ ήταν το tier list μας. Από μένα αντίο. Παλιάτσι, σκάσε!